Μαρκάρει πολύ ψηλά ο Ολυμπιακός. Γιώργο, θέλει να χαλάσει εκ τη γενέση της στην επίθεση. Βεβαίως, να φύρει, θέλει και μετά να δώσει γρήγορα βοήθεια στο φουνταριστό. Αυτό που κάνει τώρα. 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Δεν μπορεί Διαμαντοπούλου 1-0. Με σκόρερ την Εσπάρ. Μανολιουδάκη. Λίγο έλειψε εδώ να γίνει το λάθος. Και πάλι Μανολιουδάκη. Η Southern με την Μανολιουδάκη ξανά. Στην Μπιανκόνη με χώρο. Στη Southern επίσης με χώρο. Το shoot goal. 1-1. Ισοφαρίζει Southern. Εδώ άλλαξαν ωραία τα κορίτσια της Σαμπαδέλ. Πέρασε η μπάλα στο χειρότερο σημείο για ένα τερματοφύλακα. Το γκολ είναι από την Αρίζα. Και έχει και χρόνο τώρα η Σαμπαδέλ. Ψηλά τα χέρια φωνάζει ο Παυλίδης. Οι προσποιήσεις στα ίσα οι δύο ομάδες τώρα. Ο Ολυμπιακός τη βγάζει την άμυνα με την παίκτρα παραπάνω. Το σουτ στα δίχτυα. 3-1 Εσπάρ. Το μόνο θετικό της αποβολής είναι η Ανάσταση Ασμάκη. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. 4-1 από την Γκαρσία. Και πάλι Μανολιουδάκη στην κορυφή. Έχει πάει Τετζαλίδου και στη γωνία η Αβραμίδου απέναντι στην πλευρή του. Και πάλι Μανολιουδάκη, η Αβραμίδου με χώρο να σουτάρει. Δεν το κάνει. Τετζαλίδου τώρα. Και πάλι Μανολιουδάκη. Γκολ! 4-2. Πλευρή του. Μαργαρίτα πλευρή του πρέπει να πάει να πλησιάσει, να σουτάρει γιατί είναι αυτοί που αφήνουνε. Και πάλι Μαργαρίτα. Είναι καλό το σουτ γκολ! Αυτό έπρεπε να κάνει. Αυτό τη ζήτησε και αυτό έκανε η μικρή. Και πάλι Σένμαν. Έβγαλε έξω την μπάλα. 2 δευτερόλεπτα δέχεται τον γκολ Διαμαντοπούλου. Με σκόρερ την Μοράλες. ...13 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Το σούτ από μακριά, φοβερό γκολ της Μπιανκόνη. 5-4, δηλώνει παρούσα. Η Εσπάρ είναι αυτή που βγαίνει από το παιχνίδι και ο Ολυμπιακός με παίκτρια παραπάνω. Southern και Μπιανκόνη. Αβραμίδου. Μανολιουδάκη. Κυκλοφορεί την μπάλα ο Ολυμπιακός. Το σούτ του Southern, γκολ. 5-5. Με παίκτρια παραπάνω Ολυμπιακός. Η Αβραμίδου, γκολ! 6-5 Ολυμπιακός. 6 τα γκολ του Ολυμπιακού. Με παίκτρια παραπάνω η Σαμπαδέλ. Οι προσποιήσεις, ψάχνει χώρο για σουτ. Είναι καλή η άμυνα ως τώρα, είναι ψηλά τα χέρια. Επιμένει η Σαμπαδέλ. Το σουτ γκολ. 6-6. Με σκόρερ την Αρίζα Φόρκα. Αβραμίδου ψάχνει την πάσα, η Μανολιουδάκη με χώρο για να σουτάρει. Πάσα απέναντι, το σουτ γκολ! 7-6 από τη Southern. Κρατάει η Southern και αλλάζει χέρι. Το πήγε στο καλό της. Μανολιουδάκη, πάλι Southern. Η λόμπα γκολ! Τι δώρο ήταν αυτό από τη Southern. 8-6 και ο Παυλίδης πρώτη φορά πανηγυρίζει τόσο έντονα γκολ του Ολυμπιακού σήμερα. Ανεβαίνει η Τετζαλίδου με την Ορτής και πάλι Αβραμίδου μαρκάρει καλά. Το σούτ από μακριά, η μπάλα περνάει από τα μπλοκ, αλλάζει πορεία και περνάει κάτω από τα χέρια της Διαμαντοπούλου. 8-7 μειώνει η Σαμπαδέλ με την Αρίζα Φόρκα. Στα ίσα οι δύο ομάδες. Είναι καλή η άμυνα, πολλές οι προσποιήσεις. Στα 5 δευτερόλεπτα καταλήγει στα δίκτυα η μπάλα, πολύ δυνατό σούτ. 8-8. Εδώ ήταν κακή η πάσα ευτυχώς για τον Ολυμπιακό. Πολλές προσποιήσεις στο shoot goal. Πάλι στο ίδιο σημείο η παρέχα. Πάλι η παρέχα 9-8. Και πάλι Μανολιουδάκη. Έχουν μείνει 5 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Το shoot goal! 9-9 από τη Φιλιό Μανολιουδάκη. Μιλάει αρχηγός του Ολυμπιακού. Μπιανκόνη. Southern. Μπιανκόνη, προσποιήσεις, η πάσα, η Southern, νέα πάσα, γκολ! 19 Ολυμπιακός! Τρομερό γκολ!
Η Φιλιά Μανολουδάκη, η αρχηγός του Ολυμπιακού. Η Εσπάρ, η άμυνα του Ολυμπιακού είναι φοβερή. Έχει και time out ο Χάρης, αλλά δεν χρειάζεται Η ακόμα. άμυνα του Ολυμπιακού είναι φοβερή. Ο Παυλίδης λέει πάμε. Το σφύριγμα, όλος ο χρόνος είναι του Ολυμπιακού. 16 δευτερόλεπτα. Τελείωσε. Ο Ολυμπιακός είναι αγκαλιά με την Ευρωπαϊκή Κούπα. Ο Ολυμπιακός είναι στην κορυφή της Ευρώπης. 19. Ο Ολυμπιακός είναι αγκαλιά Τίποτα. με τον τίτλο. Ο Ολυμπιακός στρογγύλο κάθεται στον Όλυμπο. Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Λυγίζει την υπερδύναμη της Ευρώπης. Λυγίζει τη Σαμπαδέλ με τους 3 τίτλους. Γράφει ιστορία και γίνεται η δεύτερη ομάδα στην ιστορία που παίρνει σε 2 σερί χρονιές 2 διαφορετικούς ευρωπαϊκούς τίτλους. Ο Ολυμπιακός στην κορυφή της Ευρώπης.